Λοιπόν, σήμερα εδώ στην έκθεση Climatherm έχουμε έρθει για να χρησιμοποιήσουμε το KNX Gateway που έχει η Lunos και διασυνδέει τα συστήματα μηχανικού αρισμού-εξαρισμού με το σύστημα με την τεχνολογία KNX. Πάμε να δούμε πώς γίνεται αυτό και τι έχουμε ετοιμάσει εδώ σήμερα για να δείξουμε. Εδώ δείχνουμε ότι βρισκόμαστε σε ένα δωμάτιο όπου αυτή τη στιγμή η θερμοκρασία του δωματίου είναι 22 βαθμούς, η υγρασία είναι στο 51% και η ποιότητα του αέρα είναι στα 498 ppm. Μετράμε δηλαδή το CO2 της ατμόσφαιρας. Επειδή λοιπόν εδώ είμαστε στην έκθεση και δεν υπάρχουν αισθητήρες για να μπορέσουμε να δείξουμε αυτό που γίνεται, χρησιμοποιούμε ουσιαστικά μια εξομοίωση μέσα από αυτή την οθόνη, όπου εμείς τώρα θα πάμε και θα πειράξουμε χειροκίνητα την υγρασία σαν να είμαστε ένας αισθητήρας και θα πούμε ότι για παράδειγμα η υγρασία πήγε στο 95%. Οπότε ξαφνικά όταν βλέπουμε εδώ ότι η υγρασία έχει πάει στο 95%, αυτομάτως το σύστημα θα μπουστάρει τη λειτουργία του και θα φτάσει στη μέγιστη κλίμακα ταχύτητας που είναι η κλίμακα 3, η σκάλα 3. Αντίστοιχα, αν εμείς τώρα πούμε ότι δούλεψε το σύστημα και κατάφερε μετά από κάποια ώρα να μειώσει ξανά την υγρασία στο 51%. Οπότε τώρα θα δούμε ότι η υγρασία έπεσε στο 51%, έτσι λέει ο αισθητήρας, και η ταχύτητα κατέβηκε πάλι στην κλίμακα 1. Έτσι. Ακριβώς το ίδιο συμβαίνει και με τα ppm. Δηλαδή αν ξαφνικά μέσα η ποιότητα του αέρα από τα 498 ppm που λέει τώρα, ας πούμε ότι πάει στα 2.244, αυτομάτως πάλι το σύστημα θα μπουστάρει τη λειτουργία του στη μεγάλη κλίμακα για να μπορέσει να κάνει ένα compensate ουσιαστικά της ποιότητας του αέρα και να τα διορθώσει. Τώρα, κάτι όμως που είναι πολύ σημαντικό είναι το εξής. Το σύστημα αυτό δίνει πάρα πολύ μεγάλη βαρύτητα στη θερμοκρασία. Άρα, αν η θερμοκρασία εσωτερικά στο σπίτι πέσει κάτω από τη θερμοκρασία του Frost Protection που είναι 8 βαθμοί Κελσίου, κοιτάξτε τι συμβαίνει. Αν εμείς τώρα πούμε ότι το δωμάτιο μέσα έχει 4 βαθμούς, θα δείτε ότι το σύστημα θα σταματήσει τη λειτουργία ώστε να μην διαταράξει το εσωτερικό μικροκλίμα, το θερμοκρασιακό μικροκλίμα. Οπότε για να μπορέσει να ξαναλειτουργήσει θα πρέπει να διορθωθεί η εσωτερική θερμοκρασία του χώρου, που σημαίνει ότι θα πρέπει να είναι σίγουρα πάνω από 8. Εμείς ας πούμε ότι το επαναφέρουμε στους 19. Οπότε θα δείτε τώρα ότι με την επαναφορά της θερμοκρασίας το σύστημα θα πάει ξανά που θυμάται την κλίμακα 3. Γιατί βλέπουμε ότι η ποιότητα του αέρα παραμένει κακή. Οπότε για να μπορέσει να ξανακατέβει στην ταχύτητα 1 ο ανεμιστήρας μας, το σύστημα της Lunos, θα πρέπει να διορθωθεί η ποιότητα του αέρα. Οπότε ας πούμε ότι τώρα μετά από λίγη ώρα δούλεψε αυτό και κατάφερε και τη διόρθωσε και έχουμε φτάσει στα 496 ppm. Φυσικά υπάρχουν και άλλες λειτουργίες, όπως είναι για παράδειγμα η λειτουργία του exhaust only, δηλαδή κάνουμε μόνο απόρριψη. Δηλαδή αν εγώ για κάποιο λόγο θέλω μέσα στο σπίτι να κάνω για χι ώρα, όση ώρα θέλω, μόνο απόρριψη, με ένα κουμπί ενεργοποιούμε το exhaust only mode. Και στο exhaust only mode το σύστημα της Lunos κάνει μόνο απόρριψη. Σταματάει να φέρνει αέρα μέσα, κάνει μόνο απόρριψη. Ή αντίστοιχα μπορεί να θέλουμε για κάποιο χρονικό διάστημα, όπως για παράδειγμα το βράδυ, να βάλουμε το σύστημα σε night mode, το οποίο είναι και silence, δηλαδή δουλεύει πολύ χαμηλά, να μην μας ενοχλεί, είναι για κάποιες ώρες το βράδυ. Οπότε αν εγώ πατήσω εδώ το night mode, που είναι το silence, αυτομάτως το σύστημα πάλι πέφτει σε μια χαμηλή ταχύτητα και έτσι μπορούμε να έχουμε έναν πιο ευχάριστο ύπνο, που και καθαρή ατμόσφαιρα έχουμε στο δωμάτιο, αλλά και δεν μας κάνει θόρυβο.